Στην περιγραφή κάτω από το βίντεο θα βρείτε link με περισσότερες πληροφορίες για τη συνταγή. Στο τέλος του βίντεο μπορείτε να εγγραφείτε δωρεάν στο κανάλι και να επισκεφτείτε το foodaholics.gr για να δείτε όλες τις συνταγές. Χτυπάμε το βούτυρο με τη ζάχαρη να αφρατέψουν. Ενσωματώνουμε ένα-ένα τα αυγά. Βάζουμε λίγο το αλεύρι και ανακατεύουμε. Στην μισή ζύμη προσθέτουμε το κακάο. Το γάλα και ανακατεύουμε. Σε φόρμα 28x20 εκατοστά απλώνουμε τη λευκή ζύμη. Επάνω απλώνουμε τη ζύμη κακάο. Τοποθετούμε με τη σειρά τα βύσσινα. Τα πατάμε ελαφρώς να μπουν στη ζύμη και ψήνουμε στους 180 βαθμούς Κελσίου για 20 με 30 λεπτά. Απλώνουμε τη γλιαρή κρέμα. Στο τέλος του βίντεο θα βρείτε συνταγή για το πώς θα την κάνετε. Σε κρύο νερό βάζουμε τα φύλλα ζελατίνης. Ζεσταίνουμε το χυμό βύσσινο μαζί με τη ζάχαρη. Όταν πάρουν θερμοκρασία προσθέτουμε τα φύλλα ζελατίνης και ανακατεύουμε. Με προσοχή ρίχνουμε το κρύο ζελέ πάνω στην κρύα κρέμα. Σε μπεν μαρί λιώνουμε τη σοκολάτα μαζί με την κρέμα γάλακτος. Όταν το ζελέ σταθεροποιηθεί την απλώνουμε από επάνω. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και μοιραστείτε το με τους φίλους σας στο Facebook. Καλή επιτυχία! Για να σας έρχεται ειδοποίηση για κάθε νέα μας συνταγή, πατήστε το καμπανάκι κάτω από το βίντεο